Βρίσκομαι σήμερα στη Ξάνθη, μια από τις πρωτεύουσες της Θράκης μας, μια πόλη του πολιτισμού, της δημιουργίας, της παραγωγής, μια πόλη που συγγενεύει συνολικότερα σε αντίληψη και νοοτροπία με τη Βόρεια Ελλάδα. Είμαι εδώ να χαιρετήσω την εκδήλωση της Νομαρχιακής Επιτροπής Νέας Δημοκρατίας, αλλά είμαι εδώ ταυτόχρονα να δω για μια φορά και πάλι από κοντά τα προβλήματα ασφάλειας της πόλης, της περιοχής. Κάνουμε τη δουλειά στη Θράκη, με προσθήκη διαρκώς προσωπικού και με τεχνολογία. Εδώ τα σύνορα είναι απολύτως ασφαλή, η χώρα μας να είναι ασφαλής και νομίζω πως την κατεύθυνση αυτή εργαζόμεθα συστηματικά με αποτέλεσμα. Θέλω να σας πω ότι έχουμε προσθέσει τον τελευταίο καιρό 100 συντροφύλακες οι οποίοι είναι αρμόδιοι για το προκεκά της Ξάνθης. Ταυτόχρονα, όπως ξέρετε, επανελειτουργήσαμε τη σχολή της Ξάνθης, τη σχολή αστιφυλάκων. Αυτή τη στιγμή έχει ένα μικρό αριθμό αστιφυλάκων, δοκίμων αστιφυλάκων. Θα την ενισχύσουμε περαιτέρω, προκειμένου να γίνει και αυτή, όπως το Διδημότυχο και η Κομοτηνή, μια μεγάλη σχολή. Είμαστε φιλόδοξοι, γιατί θέλουμε κάθε μέρα όλο και περισσότερο να ασφαλίσουμε το δικαίωμα στην ασφάλεια του κάθε πολίτη. Θέλω να σας πω ότι μετά από ερεθίσματα που είχα από τη Διεύθυνση της Αστυνομίας και τους συνδικαλιστές, τους εκπροσώπους των εργαζομένων αστυνομικών, θα προχωρήσουμε γρήγορα και άμεσα σε μέτρα τα οποία έχουν σαν στόχο να βελτιώσουν το κλίμα ασφάλειας και την καταπολέμηση της εγκληματικότητας. Δηλαδή, θα μεταφέρουμε αστυνομικούς προκειμένου να λάβουν και ορισμένες περιοχές που ζουν ορισμένες ομάδες ευάλωτες, και από την άλλη μεριά όμως έχουμε υψηλό δίκτυο εγκληματικότητας στο Δροσερό και άλλες περιοχές, έτσι ώστε οι κάτοικοι να αισθάνονται ότι το περιβάλλον στο οποίο ζουν γίνεται κάθε μέρα όλο και ασφαλέστερο. Εύχομαι σε όλους σας καλή χρονιά. Εύχομαι σε όλους τους Ξανθιώτες και τις Ξανθιώτισσες να είναι ευτυχισμένοι, υγιείς, παραγωγικοί και δημιουργικοί, και το 25 να έχουμε ακόμα μεγαλύτερες επιτυχίες στη χώρα. Ευχαριστώ.